Οι Ισραηλινές δυνάμεις σφυροκοπούν τα νότια προάστια της Βηρητού. Στο στόχαστρο μπαίνουν κέντρα διοίκησης της Χεσμολάχ και εγκαταστάσεις κατασκευής όπλων. Την ίδια ώρα, κομάντος του Ισραηλινού στρατού εντοπίζουν τις θέσεις από όπου πραγματοποιήθηκε η επίθεση στα υψίπεδα του Γκολάν τον Ιούλιο, που στοίχισε τη ζωή σε 12 παιδιά. אנחנו איתרנו פה בשמורת טבע הזאת של לוחמי רדואן המון מצבורי אמל"ח, תשתיות, משגרים. אנחנו מנקים את כל המרחב הזה על מנת למנוע ירי ופגיעה בתושבי הצפון. וכמובן, כמה שיותר מהר להחזיר אותם לשגרה. Βρισκόμαστε σε ένα σταθμό πρώτων βοηθειών στην πόλη Άκο, στο βόρειο Ισραήλ. Τα ασθενοφόρα που βλέπετε έχουν διαμορφωθεί έτσι ώστε να μπορούν να αντιμετωπίζουν τραύματα από ρουκέτες, πυράβλους, βόμβες και οτιδήποτε άλλο απειλεί τον πληθυσμό που ζει στο βόρειο Ισραήλ, κοντά στα σύνορα με τον Λίβανο. Τον τελευταίο χρόνο έχει χρειαστεί να σπεύσουν σε πάρα πολλές περιπτώσεις, εκατοντάδες όπως λένε οι ίδιοι οι διασώστες, όπου άνθρωποι τραυματίστηκαν από τις επιθέσεις της Χεσμολάχ. Μια τέτοια κλίση δέχονται οι εθελοντές διασώστες μάχης την ώρα που μαζί τους βρίσκεται ο Σταύρος Ιωαννίδης. I have to go. This is an alarm. Yes, I'm sorry. Yarin! Μόλις έχουμε ένα συναγερμό, οπότε θα ακολουθήσουμε τους διασώστες προκειμένου να δούμε τι συμβαίνει. Είναι ένα από αυτά τα περιστατικά στα οποία πρέπει να σπεύσουν μετά από επιθέσεις, οπότε πάμε και εμείς μαζί τους. Το ασθενοφόρο κατευθύνεται σε περιοχή που έχει χτυπηθεί με ρουκέτα. Maybe there is people that were hurt. Έχουμε φτάσει σχεδόν στο σημείο. Οι διασώστες θα πρέπει να κατέβουν να ελέγξουν πρώτα απ' όλα σε τι κατάσταση είναι, αν υπάρχει κίνδυνος, αν υπάρχει κάποιος τραυματίας, και στη συνέχεια βεβαίως θα μπορέσουμε να κατέβουμε και εμείς. Μέχρι τότε όμως θα πρέπει να μείνουμε εδώ στη μονάδα, διότι δεν ξέρουν ακόμη αν είναι ασφαλές και για εμάς, προκειμένου να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ρεπορτάζ. Είναι μια περιοχή η οποία μόλις δέχτηκε επίθεση, έχει λίγα λεπτά που ήρθε η πρώτη αναφορά για μια ρουκέτα που έπληξε απευθείας σε αυτό το σημείο. Rockets, they do not have ways and do not have addresses, so we took all kind of injuries. Όπως λένε οι διασώστριες, κανείς δεν είναι ασφαλής στην περιοχή.